Σαν σήμερα, 5 χρόνια πριν, η 52χρονη Ξένια Κλεάνθους από το Γέρι, μητέρα 3 παιδιών, έπειτα από πόνους στο σπόνδυλο, μετέβη στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας, όπου υπευλήθη σε επέμβαση σπονδυλοπλαστικής. Τι κι αν οι γιατροί, σύμφωνα με την οικογένειά της, διαβεβαίωναν ότι σε 4 ώρες θα πήγαινε στο σπίτι της, 48 ώρες αργότερα έφυγε από τη ζωή στο κρεβάτι του νοσοκομείου. Η γυναίκα μου πέθανε. Και αυτό είναι το παράπονο μου. Και αυτή είναι η κατηγορία μου προς τους γιατρούς, αβοήθητη μέσα στο Γενικό Νοσοκομείο. Εγώ που ήξερα τη γυναίκα μου, η πόνη και αυτά τα τρέμπουλα που έβλεπα και τα συμπτώματα ήταν για μένα κάτι τα πρωτοφανή. Και ζητούσα επιμόνως να έρθει κάποιος γιατρός. Η ιατρική αμέλεια ή συγκάλυψη αιτιών οδήγησαν στο θάνατο της 52χρονης. Αυτό καλείται να διερευνήσει ο Γενικός Εγγελέας, στον οποίο παραδόθηκε η θανατική ανάκριση από την ανακρίτρια Ντίνε Μαθηκολώνη. Υπάρχει μαρτυρία ενώπιόν μου που καταδεικνύει ότι πιθανόν στο θάνατο της θανούσας να έχουν συμβάλει ενέργειες ή πράξεις ή παραλήψεις τρίτων προσώπων. Οι γιατροί, αντί να επικεντρωθούν στα συμπτώματα που θα τους οδηγούσαν κατευθείαν ότι όντως υπάρχει πνευμονική εμβολή, ανταυτού την έριξαν σε ένα δωμάτιο, χωρίς ορό, χωρίς τίποτε, και έλεγαν ότι είναι ψυχολογικά. Και μας απειλούσαν ότι θα τη στείλουν και στο ψυχιατρίο. Ας συνεχίσουμε να διαμαρτυρόμαστε. Η θανατική ανακρίτρια δεν έκανε δεχτή την αιτία θανάτου που επικαλέστηκε η ιατροδικαστής Ελένη Αντωνίου, ότι δηλαδή ήταν από υπερδόση κοδεΐνης και παρακεταμόλης, υποδεικνύοντας την κακή ποιότητα της μαρτυρίας της. Προσπάθησαν ο θεράπων ιατρός μαζί με άλλους γιατρούς, με όλους τους εμπλεκόμενους και υπαλλήλους του κρατικού χημείου να λιώσουν αποτελέσματα και να διαδώσουν ότι η γυναίκα μου πέθανε από υπερδόση χαπιών και κοδεΐνης, της οποίας λες είναι ότι αυτοί δεν τα έδωσαν. Στην ετοιμιγορία της, η θανατική ανακρίτρια επισημαίνει ότι η πνευμονική εμβολή προήλθε από διαφυγή μυελού των οστών, συνεπίας σπονδυλοπλαστικής επέμβασης, και οι θεράποντες ιατροί δεν το αντιλήφθηκαν. Πού βρισκόταν ο γιατρός της άτυχης γυναίκας? Είχε πάει διακοπές στον Πρωταρά και έδινε οδηγίες, δυστυχώς, από το τηλέφωνο στον επικαθήκοντη γιατρό, ο οποίος δεν ασχολήθηκε ποτέ με επέμβαση σπονδυλοπλαστικής. Τα συμπεράσματα του Γενικού Εισαγγελέα αναμένει το Υπουργείο Υγείας. Το Υπουργείο, ναι, δεν μπορεί να τοποθετηθεί εν όσο υπάρχει εν εξελίξει διαδικασία στο δικαστήριο. Ικανοποιημένη αισθάνεται η οικογένεια της 52χρονης μετά το πόρισμα της θανατικής ανακρίτριας, αναμένοντας και από τον Γενικό Εισαγγελέα την πλήρη δικαίωση.